Εγώ. Εγώ είμαι η Μαρία. Είμαι 20 χρονών. Είμαι από την Ελλάδα. Είμαι δασκάλα. Εσύ, από πού είσαι, πόσο χρονών είσαι, πού είσαι τώρα? Αυτός, ο Αλή, ο Μοχάμετ, ο Νίκος. Ποιος είναι αυτός? Αυτός είναι ο Αλή. Αυτή, η Φατίμα, η Μαρία, η Νάντια, η Ελένη. Ποια είναι αυτή? Αυτή είναι η Φατίμα. Αυτό, το σπίτι, το παιδί. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι το σπίτι μου. Ποιο είναι αυτό? Αυτό είναι το παιδί μου. Εγώ είμαι η Νένα. Εγώ είμαι η δασκάλα. Εγώ είμαι η Πίτσα. Εγώ είμαι 49 χρονών. Εσύ είσαι μαθήτρια. Από πού είσαι, πόσο χρονών είσαι? Αυτός, όταν μιλάμε για έναν άντρα, ο Μοχάμετ, ο Νίκος. Αυτή, όταν μιλάμε για μια γυναίκα, η Ελένη, η Φατίμα. Αυτό, όταν μιλάμε για ένα πράγμα, το παιδί, το σπίτι. Ποιος είναι αυτός? Αυτός είναι ο Μοχάμετ. Ποια είναι αυτή? Αυτή είναι η Φατίμα. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι τηλέφωνο. Πού είναι το αγόρι? Το αγόρι είναι στο σπίτι. Το παιδί είναι στο σχολείο. Είναι. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι. Αυτός είναι. Αυτή είναι. Αυτό είναι. Εμείς είμαστε φίλοι. Εσείς είσαστε. Είστε. Εσείς. Αυτή είναι. Ο Μοχάμετ και ο Ζαχαρίας είναι φίλοι. Αυτές είναι. Η Φατίμα και η Μαρία είναι μαθήτριες. Είναι. Αυτές είναι. Αυτά είναι παιχνίδια. Αυτά είναι παιδιά. Αυτά είναι τα παιδιά μου. Εμείς είμαστε. Εσείς είσαστε. Είστε. Αυτοί είναι. Αυτές είναι. Αυτά είναι. Εγώ είμαι δασκάλα. Εσύ από πού είσαι? Ο Μοχάμετ είναι δάσκαλος. Η Φατίμα είναι από τη Συρία. Το παιδί είναι στο σπίτι. Εμείς είμαστε γυναίκες. Εσείς
Από πού είσαστε? Ο Μοχάμεντ και ο Νίκος είναι μαθητές. Η Φατίμα και η Μαρία είναι στο σχολείο. Τα πράγματα είναι στο σπίτι.